Οπότε έφαγες γλουτένι και θες να μάθεις πόση ώρα μένει η γλουτένη στο σύστημά σου? Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πόση ώρα μένει, καθώς και στο τέλος του βίντεο ένα tip για το πώς θα την αποβάλεις γρηγορότερα από τον οργανισμό σου. Λοιπόν, ονομάζομαι Γιώργος Μαργαρίτης, George Μάργας για τους φίλους. Στο βίντεο το συγκεκριμένο θα συζητήσουμε πόσο καιρό χρειάζεται για να φύγει η γλουτένη από το σύστημα. Ώστε έφαγες γλουτένι και πρέπει να την αποβάλεις. Οπότε αρχίζεις και ψάχνεις πόσο καιρό μένει η γλουτένη στο σύστημά σου. Λοιπόν, η γλουτένη στο σύστημά σου είναι σαν κάποια θεία που έχει έρθει από το χωριό και θες να φύγει για να κοιμηθείς το μεσημέρι. Δεν φεύγει όταν θες να φύγει, μένει με το ζόρι και σε ζαλίζει. Λοιπόν, η κατανάλωση γλουτένης μπορεί να βάλει το πεπτικό σύστημα σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και να προκαλέσει ανοσολογική αντίδραση. Δηλαδή έχεις και σωματικά προβλήματα, στομαχικά, πεπτικά, πόνους, τουαλέτα, καθώς έχεις και ψυχολογικά προβλήματα. Λοιπόν, το χρονικό διάστημα από τη στιγμή που θα φας κάτι το οποίο περιέχει γλουτένι μέχρι τη στιγμή που θα διαλυθεί από το σώμα μας και θα αποβληθεί είναι περίπου 40 με 50 ώρες. Συγκεκριμένα χρειάζεται η τροφή μένει 4 ώρες στο στομάχι, 6 ώρες στο λεπτό έντερο και περίπου 59 ώρες στο παχιέντερο. Οπότε συνδυαστικά η συνολική ώρα που χρειάζεται η γλουτένη για να φύγει από το σύστημα είναι περίπου 40 με 50 ώρες. Βέβαια, αυτό δεν είναι κάτι που είναι στάνταρ, εξαρτάται από πάρα πολλούς λόγους, από πάρα πολλούς κανόνες, από πάρα πολλούς παράγοντες. Σίγουρα έχει διαφορά το αν πάσχεις από κοιλιοκάκι ή αν έχεις ευαισθησία ή αλλεργία στη γλουτένη. Σαν κανόνας είναι όμως ότι όσο περισσότερη γλουτένη καταναλώσεις, τόσο περισσότερη ώρα χρειάζεται για να φύγει από τον οργανισμό σου. Για παράδειγμα, αν φας μία φέτα ψωμί, μπορεί να χρειαστεί 2-3 μέρες. Αν φας από επιμόλυνση κάποια ψίχουλα, μπορεί να χρειαστεί 24 ώρες. Να προσθέσω εδώ ότι έχει μεγάλη σημασία η κατάσταση που βρίσκεται ο οργανισμός σου. Δηλαδή, εάν την περίοδο εκείνη είσαι αγχωμένος, το σώμα σου είναι πιο δύσκολο να αποβάλει την γλουτένη. Αντίστοιχα, αν είναι μια περίοδος που είσαι καλά και ψυχολογικά και σωματικά, δεν έχεις περάσει κάποια ίωση πρόσφατα, δηλαδή το ανοσοποιητικό σύστημα είναι σε πολύ καλή κατάσταση, τότε είναι ακόμα πιο γρήγορο να την αποβάλει. Να προσθέσω και ένα tip, ένα κόλπο που έχω δει στη δική μου περίπτωση που με βοηθάει για να αποβάλω γρηγορότερα τη γλουτένη από τον οργανισμό μου, είναι το νερό καρύδας. Γενικότερα η ενυδάτωση βοηθάει να κάνει detox στο σώμα και μετά από έρευνες και μετά από δοκιμές που έχω κάνει με το νερό καρύδας έχω δει μεγάλη διαφορά. Συγκεκριμένα έχω πάντα στο ψυγείο 2-3 νεράκια καρύδας, οπότε κάθε φορά που φάω κάτι το οποίο ξέρω ότι είναι επίφοβο ή μπορεί να έχει ενδεχομένως ή αν φάω από έξω, γυρίζω σπίτι, θα πάρω ένα νερό καρύδας για να με βοηθήσει να αποβάλω το γλουτένι γρηγορότερα. Γενικότερα δεν υπάρχει μία λύση, μία εικόνα για όλους πόσο μπορεί να χρειαστεί για να φύγει από το σύστημά σου, αλλά εξαρτάται ανάλογα το άτομο. Εγώ συγκεκριμένα στη δική μου περίπτωση περίπου χρειάζομαι 48 ώρες για την αποβάλω από το σώμα μου, έτσι ώστε να σταματήσουν τα σωματικά προβλήματα τα οποία μου προκαλούν. Βέβαια μετά αρχίζουν τα ψυχολογικά προβλήματα που είναι κάτι άλλο που θα το δούμε σε επόμενο βίντεο. Για ποιο λόγο να με ακούσετε εμένα, γιατί γνωρίζω, εγώ διαγνώστηκα με δυσανεξία στη γλουτένη πριν από 4 χρόνια και με βάση την εμπειρία μου και τις γνώσεις μου πάνω στο θέμα και την έρευνά μου θα ήθελα να προσφέρω και να βοηθήσω ανθρώπους που έχουν το ίδιο πρόβλημα με μένα. Εάν πιστεύετε ότι αυτό το βίντεο σας βοήθησε, κάντε subscribe στο κανάλι, like και θα είμαστε εδώ να τα πούμε σε επόμενα βίντεο.